Γεια σας. Στο σημερινό βιντεάκι θα μιλήσουμε για μία από τις προηγμένες λειτουργίες συσκευής, το S Pen. Θα ήθελα να διευκρινίσω όμως ότι το S Pen δεν είναι μια απλή πένα που γνωρίσαμε σε διάφορες συσκευές στο παρελθόν. Είναι μια αρκετά προηγμένη πένα, όπου σε συνδυασμό με την οθόνη αφής προσφέρει μια εντελώς διαφορετική και μοναδική εμπειρία χρήσης. Ο χρήστης μπορεί να δημιουργήσει χειρόγραφα κείμενα ή να σχεδιάζει ζωγραφιές στην οθόνη αφής, να σημειώνει πάνω στις φωτογραφίες και να μοιράζει το περιεχόμενό της μέσω SMS, email και όπου άλλο θέλει. Το χαρακτηριστικό του S Pen είναι και το S Planner, ένας έξυπνος επαγγελματικός βοηθός μέσω του οποίου ο χρήστης μπορεί να διαχειριστεί καλύτερα το πρόγραμμά του, ενσωματώνοντας τη λίστα υποχρεώσεων στο ημερολόγιο, καθιστώντας με αυτόν τον τρόπο τη διαδικασία ελέγχου και πλοήγησης σχεδόν διαισθητική, διασκεδαστική θα έλεγα. Όλα αυτά όμως θα τα γνωρίσουμε τώρα στην πορεία. Μία από τις δυνατότητες του S Pen είναι και το S Memo. Είναι μια εφαρμογή πολυμέσων που διευκολύνει την καταγραφή και την εξεργασία περιεχομένου που δημιουργήθηκε από το χρήστη. Φωτογραφίες, μηνύματα, να δακτυλογραφήσετε κείμενα, χειρόγραφες σημειώσεις, ζωγραφιές. Ό,τι θέλετε μπορείτε να το κάνετε μέσω του S Pen και του S Memo. Επίσης, το S Pen ενσωματώνει τη λειτουργία One Step Screen Capture. Όλα αυτά θα τα δούμε στην πορεία πιο αναλυτικά. Αυτό είναι το S Pen της Samsung. Να κάνει λίγο focus η κάμερα. Ωραία. Εδώ είναι το πλήκτρο. Και εδώ είναι η κεφαλή της πένας, που με αυτήν μπορούμε να κάνουμε σχεδόν τα πάντα μέσα από αυτό το κινητό. Να δούμε καταρχάς σε μερικές λειτουργίες της πένας πριν ξεκινήσουμε. Πατώντας το πλήκτρο που έχει εδώ στο πλάι και πιέζοντας στην οθόνη, αυτόματα τράβηξε φωτογραφία, απαθανάτησε αυτό που θέλαμε εμείς. Και να το βλέπετε. Εδώ μπορούμε τώρα να γράψουμε, να ζωγραφίσουμε και ακριβώς να κάνουμε ό,τι θέλουμε σε αυτό που τραβήξαμε. Ωραία. Να δείξουμε και ένα άλλο χαρακτηριστικό του S Pen στην αρχική οθόνη. Πατώντας το πλήκτρο, πιέζοντας την οθόνη και τραβώντας προς τα επάνω, μας βγάζει το μενού. Το μενού της αρχικής οθόνης. Είναι πλήρες λειτουργικό με όλο το κινητό, όπως βλέπετε. Ωραία. Πάμε να γνωρίσουμε το S Memo. Πριν γνωρίσουμε το S Memo, η Samsung στο συγκεκριμένο κινητό, στο Galaxy Note, έχει ενσωματώσει μια εφαρμογή που λέγεται S-Choice. Από αυτήν την εφαρμογή, όπου επικοινωνεί με την Samsung App, βλέπουμε υπάρχουν διάφορες εφαρμογές, ένα market ειδικά για το Samsung Galaxy Note, αυτό το market. Μια εφαρμογή που θα λατρέψουν τα κορίτσια είναι η Make Up. Και Virtual Nail Salon, όπου με αυτή μπορείτε να φτιάξετε τα νύχια σας, να σχεδιάσετε τα νύχια σας όπως θέλετε. Πάμε να δούμε το S Memo τώρα, εσωτερικά πώς είναι. Αυτά βασικά είναι οι αποθηκευμένες εργασίες στο S Memo. Ωραία. Εδώ έχουμε την κεντρική σελίδα, ή ας το πούμε αλλιώς το χαρτί
όπου μπορούμε να αλλάξουμε το χαρτί με όποιο χαρτί σημειώσεις θέλουμε. Είναι και για μουσικούς που μπορούν να γράψουν άνετα τις νότες τους. Ωραία. Να διαλέξουμε το λευκό. Εδώ τώρα τι μπορούμε να κάνουμε? Εδώ μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Όπως διαλέγουμε τι χρώμα θέλουμε να γράψουμε ή να ζωγραφίσουμε. Εκτός από αυτά τα χρώματα, έχει και άλλα χρώματα όπου μπορούμε να διαλέξουμε επίσης. Έχει το στυλό, το πινέλο, το μολύβι και το μαρκαδόρο. Διαλέγουμε πόσο παχύ να είναι το κάθε εργαλείο που διαλέγουμε να γράψουμε. Βλέπετε εδώ πάνω. Και μπορούμε έτσι και έτσι. Μπορούμε επίσης να τα σβήσουμε. Ωραία, τα σβήσαμε. Μπορούμε να γράψουμε. Αν θέλουμε μπορούμε να γράψουμε και με την πένα. Και αν θέλουμε με το πληκτρολόγιο. Όπως βλέπετε υποστηρίζει πλήρες πληκτρολόγιο. Ωραία. Και αν θέλουμε απλά γράφουμε. Όπως βλέπετε γράφεται κανονικά. Και επίσης με πληκτρολόγιο επίσης μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Ωραία. Μία άλλη λειτουργία του S-Memo είναι η ζωγραφική. Αυτό προχθές έκανα. Καθόμουν και το φτιάχνα. Είναι η ζωγραφική. Μπορείτε να ζωγραφίσετε ό,τι θέλετε και όσα θέλετε. Δεν υπάρχει περιορισμός πάνω σε αυτό. Επίσης, έχετε ένα ραντεβού με ένα φίλο, με μια φίλη σας και το συγκεκριμένο μέρος δεν το γνωρίζει. Αυτό μπορείτε να το δείξετε εσείς πολύ απλά, μπαίνοντας στους χάρτες. Ωραία. Απαθανατίζετε το μέρος και το σημείο στο οποίο βρίσκεστε, απλά πατώντας το κουμπάκι και πιέζοντας το στην οθόνη. Το τραβήξαμε φωτογραφία, το μέρος που θα είμαστε, που θα βρισκόμαστε. Σημαδεύουμε, διαλέγουμε οποιοδήποτε χρώμα θέλουμε και γράφετε. Και αυτό το στέλνετε κανονικά μέσω αυτού του πλήκτρου κοινοποίησης με mail, με SMS, με φωτογραφία, ό,τι θέλετε, όπως θέλετε. Και το στέλνετε.
Ένα άλλο κολπάκι στο S-Memo. Είδατε κάτι στο ίντερνετ και σας αρέσει. Πάμε στις εικόνες. Ναι, εδώ θα ήθελα να διευκρινίσω κάτι ακόμα. Εκτός από πληκτρολόγιο στο browser, στο ίντερνετ, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, χαμηλώσω λίγο την ένταση του φωτισμού, θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το S Pen για να γράψουμε. Και βλέπετε εδώ κάτω πώς μπορείτε να γράψετε. Και ό,τι γράφετε το βγάζει επάνω κανονικά. Και ό,τι γράφετε εδώ κάτω το βγάζει επάνω κανονικότατα. Ωραία. Να διαλέξουμε μια ωραία φωτογραφία, μια ωραία εικόνα. Αυτή με τους καταράχτες. Επίσης πατάμε το πλήκτρο, το ακουμπάμε στην οθόνη και μας το έχει αποθανατήσει. Ωραία. Εμείς τώρα θέλουμε μόνο αυτό το συγκεκριμένο, τους καταράχτες. Τι κάνουμε? Πατάμε στην αποκοπή και διαλέγουμε μόνο τους καταράχτες. Ωραία. Πατάμε OK και κοινοποίηση μέσω του S-Memo. Θα μας το βγάλει απευθείας στο S-Memo, όπως βλέπετε και εδώ. Θέλουμε να αλλάξουμε τη θέση του προς τα πάνω, προς τα κάτω. Πολύ απλό. Πατώντας με το S-Pen παρατεταμένα πάνω στην εικόνα, το μεταφέρουμε όπου θέλουμε. Επίσης μπορούμε να το αλλάξουμε και το μέγεθος, αν το θέλουμε πιο μικρό ή πιο μεγάλο, για να χωρέσει αυτά που θέλουμε να γράψουμε. Μπορούμε να το κάνουμε και περιστροφή. Και μπορούμε από κάτω να γράψουμε κάτι. Ή μπορούμε και να πληκτρολογήσουμε. Ωραία. Και το αποθηκεύουμε. Μπορούμε να κόψουμε τις φωτογραφίες που θέλουμε και επίσης να τις ενσωματώσουμε στα μηνύματα που θέλουμε. Και πάντα με το S Pen βέβαια. Επίσης, αποκοπή, λάσο, το στροφάκι το κόψαμε ή διαλέγουμε το άλλο στροφάκι, πατάμε OK και αμέσως το μεταφέρουμε στο S-Memo
για να το επεξεργαστούμε όπως θέλουμε. Ωραία. Είναι αρκετά διασκεδαστικό. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο, εύχριστο. Και βλέπετε είναι πλήρως λειτουργικό με το κινητό και με όλη την οθόνη. Δεν κολλάει πουθενά. Μία από τις εφαρμογές που κατέβασα για να δοκιμάσω το S Pen είναι το ZenBrush. Το ZenBrush είναι μία εφαρμογή όπως και το S-Memo. Αυτό είναι μόνο για σχεδιασμούς και για ζωγραφική. Και διαγραφή. Άλλο ένα πάρα πολύ όμορφο application είναι οι ξυλομπογιές. Πολύ κάποια στιγμή τις αγαπήσαμε. Και απλά διαλέγετε τα χρώματα και το φόντο που θα κάνετε. Είναι πανέξυπνο, είναι καταπληκτικό. Βλέπετε, γράφετε τα πάντα χωρίς κάποιον ιδιαίτερο κόπο. Ωραία. Υπάρχουν αρκετές εφαρμογές που υποστηρίζουν πλήρως το S Pen. Αυτή που ανέφερα πριν λίγο είναι το Makeup. Που μπορείτε να μαγιάρετε μία από τις κοπέλες που θέλετε. Και είναι πολύ χρήσιμο βέβαια για τις κοπέλες, σίγουρα θα το λατρέψουν. Και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά που μπορείτε να κάνετε. Ωραία. Επίσης η πένα υποστηρίζεται πλήρως από δεξιόχειρες και αριστερόχειρες. Όπως βλέπετε εδώ. Η δεξιόχειρας ή η αριστερόχειρας. Αρκετά βοηθητικά για την πένα, για την πρώτη σας επαφή με την πένα. Δυστυχώς από μένα αυτά τα λίγα. Ελπίζω να το απολαύσετε το βιντεάκι, να σας άρεσε. Εγώ, να σας πω την αλήθεια, έχω διασκεδάσει πάρα πολύ με το S Pen. Είναι αρκετά διασκεδαστικό. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βιντεάκι μου. Είμαι ο Μάνος από τους Samsung Mobilers. Γεια σας.